Άλλο. Καθόμουν τώρα και κοίταγα και δοκίμαζα, ξέρω εγώ, διάφορα frames και scenes που έχει σε αυτό εδώ που κάνω βίντεο τέλος πάντων και μου βγάλε αυτό. Ή αυτό. Εντάξει, όχι, αυτό πολύ με ενθουσίασε. Ή ένα ακόμα είδα. Α, αυτό. Αυτό είναι για μένα. Εντάξει. Ναι. Στο θέμα μας. Λοιπόν, το θέμα μας σήμερα είναι αγγλικά. Να εξηγηθώ. Όταν λέω αγγλικά, δεν εννοώ ότι τα αγγλικά σαν γλώσσα και το διαχωρισμό αμερικάνικα αγγλικά και βρετανικά αγγλικά. Γιατί υπάρχει διαφορά για αυτούς που δεν ξέρουν. Εννοώ την εποχή που αποφάσιζαν οι γονείς ότι θα σε στείλουν σε ξένη γλώσσα. Και αυτή η ξένη γλώσσα ήταν τα αγγλικά για όλους. Μετά είχες γερμανικά, γαλλικά, ισπανικά, ιταλικά. Δεν έχω ιδέα τι μπορεί να έκανε ο καθένας σας. Εγώ το μόνο που έκανα ήταν αγγλικά. Κάναμε κάποια στιγμή και στο σχολείο γερμανικά. Στο γυμνάσιο, αν δεν απατώμε. Ναι, πλέον το μόνο που θυμάμαι από τα γερμανικά είναι ότι έκανα γερμανικά. Οπότε έρχεται εκείνη η στιγμή που αποφασίζουν οι γονείς σου και λένε νομίζω ήρθε η ώρα. Ναι, και εγώ το νομίζω. Εσύ παθαίνεις εγκεφαλικό, ένα μήνυ εγκεφαλικό σαν μωρό παιδί, γιατί δεν ξέρεις τι ακριβώς εννοούνε. Και σε γράφουν αγγλικά. Όχι να μάθεις, σε γράφουν αγγλικά. Ποιος είναι ο σκοπός του να μάθεις αγγλικά? Το να τελειώσεις τα αγγλικά. Κανείς βέβαια δεν ξέρει πότε τελειώνεις τα αγγλικά, γιατί δεν νομίζω ότι είναι σωστό το να λες ότι τέλειωσα τα αγγλικά. Α, πήρα το proficiency, τέλειωσα τα αγγλικά. Κανείς μας δεν ξέρει τόσα πολλά, τα οποία είναι αρκετά για να πεις ότι τελείωσα τα αγγλικά. Το μεταξύ, για ένα περίεργο λόγο κοιτάω τον εαυτό μου αντί να κοιτάω την κάμερα. Τέλος πάντων, ναι. Οπότε, εμένα όταν οι δικοί μου αποφάσισαν να με στείλουν αγγλικά, είχα ξετρελαθεί, ναι, θα πάω αγγλικά. Δεν είχα ιδέα τι σήμαινε αυτό. Αλλά είχα χαρεί που θα πάω αγγλικά. Ξεκινάω λοιπόν, με πηγαίνει η μαμά μου την πρώτη μέρα στα αγγλικά. Ήταν και μακριά από το σπίτι. Και μπαίνω μέσα και είμαι εγώ και άλλα 10 μούλικα που δεν έχουμε ιδέα τι ακριβώς θα κάνουμε. Μπαίνει η καθηγήτρια μέσα, την οποία καθηγήτρια την αγαπώ. Φιλιά πολλά, πραγματικά την αγαπώ. Το τι υπομονή έχει κάνει με μένα συγκεκριμένα δεν συζητιέται. Ας μην πιάσω για την αδερφή μου. Κοινώς τζάμπα τα πτυχία για την αδερφή μου. Τέλος πάντων, οπότε μπαίνει η καθηγήτρια μέσα και μας λέει καλησπέρα. Όλοι κάναμε αγγλικά το απόγευμα, προφανώς γιατί το πρωί είχαμε σχολείο. Έχουμε προμηθευτεί τα απαραίτητα βιβλία, τα απαραίτητα τετράδια, στυλό, μολύβια. Τότε παίρναμε και τις τεράστιες εκείνες τις κασετίνες που είχαν όλα τα χρωματιστά στυλό και μολύβια, για ένα λόγο που δεν κατάλαβα ποτέ. Μας έβαλε λοιπόν, διαβάζαμε, κυλούσαν τα μαθήματα, διαβάζαμε, μαθαίναμε την αλφαβήτα. Περάσαν εύκολα σχετικά τα πρώτα χρόνια. Ουσιαστικά το μόνο πράγμα που είχες να κάνεις ήταν να μαθαίνεις σύλλαβες, γράμματα, λέξεις, τις πιο απλές. Play, που για ένα περίεργο λόγο που δεν έχω καταλάβει μέχρι και σήμερα, όταν μάθαινες τους χρόνους, ενιστό το παρακείμενο αόριστο μέλλοντα κουτουλού, πήγαινε πάντα παράδειγμα με το ρήμα play. I play. Do I play? I don't play. Πάντα. Σε κάθε χρόνο, για το οποιοδήποτε, για ερώτηση, κατάφαση, άρνηση, πάντα ήταν το play. Δεν έχω καταλάβει, κάποια στιγμή πρέπει να πάω να ρωτήσω την καθηγήτρια μου. Τέλος πάντων, ξεφεύγουμε. Πέρασαν σχετικά ανώδυνα τα πρώτα χρόνια που ουσιαστικά δεν είχες να κάνεις τίποτα και έχει έρθει εκείνος ο καιρός που ξαφνικά τα πράγματα σοβαρεύουν στα αγγλικά και πας να πάρεις το πρώτο σου πτυχίο. Αν δεν απατώ, βασικά εγώ το πρώτο πτυχίο δεν το είχα δώσει
Αυτό που είχα δώσει ήταν το level 2. Ούτε που θυμάμαι. Τέλος πάντων. Το οποίο πήγαινε πάντα ως εξής. Listening, γραμματική, κείμενο, έκθεση και κάποια στιγμή αργότερα ήταν και τα προφορικά. Θα τα πάρουμε με τη σειρά. Listening. Σοβαρά τώρα. Δηλαδή, ποιος ήταν αυτός ο Άγγλος, Βρετανός, που έχουν τη βαριά την προφορά. Ποιος ήταν αυτός λοιπόν ο Βρετανός, ο οποίος κάθισε μια μέρα και είπε τι θα κάνουμε σήμερα για να δυσκολέψουμε τον κόσμο? Θα βάλουμε το listening. Ποιος είναι αυτός, να τον βρω και εγώ και όλοι οι υπόλοιποι που έχουμε δώσει, που έχουμε πάρει πτυχία στα αγγλικά, να το σαπίσουμε στο ξύλο. Ειλικρινά. Που ανοίγουν το ραδιοφωνάκι σε μια αίθουσα που δεν ακούγεται τίποτα και όλοι ξέρουμε αυτές τις αίθουσες λυκείου. Εμείς συγκεκριμένα δίναμε στο ΕΠΑΛ, οι οποίες είναι τεράστιες και κάνουν echo παντού. Παντού. Οπότε προσπαθείς να ακούσεις το listening, το οποίο είναι από Βρετανούς που μιλάνε με αυτή την προφορά και κάνει και ηχό. Έλεος. Ξεκίναγε το listening, δεν καταλάβαινε κανένας τίποτα. Μιλούσε μια βλαμμένη Σκοτσέζα με ένα γκεκέ Λονδρέζο και τσακώνονταν για τις βαλίτσες που έχασε αυτή στο σταθμό το κτέλ και βούρα από πίσω τα λεωφορεία. Και η ερώτηση ήταν, και τι ώρα έφευγε το λεωφορείο η Cambridge? Μας κοροϊδεύετε ρε. Είχαν, το θέλανε. Πλήρωνε ο κόσμος λεφτά. Τζάμπα. Και θα κατακοβώσουν από την πρώτη στιγμή. Δεν γινόταν. Επόμενο κομμάτι, γραμματική. Όλοι το έχουμε κάνει. Και εσύ το έχεις κάνει. Δεν είχες διαβάσει ποτέ, μα ποτέ κανονικά τη γραμματική. Ποτέ. Πάντα διάβαζες τα της τελευταίας στιγμής, αυτά που θεωρούσες σως. Και κάναμε, τα μαλλιά μου έχουν αποκτήσει προσωπικότητα, και κάνανε όλοι, και εγώ μαζί, του κόσμου τα λάθη. Αλλά εντάξει, η γραμματική δεν ήταν πάντα το τόσο δύσκολο, ρε παιδί μου, γιατί εντάξει, ερχόταν η έκθεση μετά. Κάποια στιγμή που όταν έδινα lower, έδινα μόνο με έναν συμμαθητή μου ακόμα, ήμασταν 2 άτομα από το δικό μας φροντιστήριο. Ήμουν εγώ μπροστά ο συμμαθητής μου και πιο μπροστά από το συμμαθητή μου ήταν ένα παιδί από άλλο φροντιστήριο, ο οποίος όταν βγήκαμε μας είπε ότι δεν ήξερε τι να γράψει την έκθεση που έπεσε, οπότε έγραψε συνταγή μακαρόνια. Ποιος ξέρει στην πρώτη γυμνασίου να φτιάχνει μακαρόνια? Εγώ έμαθα στο πρώτο έτος να φτιάχνω μακαρόνια. Και τα εξέλιξα κιόλας. Αλλά αυτό είναι άλλο θέμα. Για άλλο βιντεάκι. Οπότε έγραφες, έδινες κακήν κακός και έβγαινες για να έρθει αργότερα το προφορικό κομμάτι. Που υπήρχαν 2 περιπτώσεις. Ή θα έπεφτες σε τζαμάτο εξεταστή. Φάση ροκάς της δεκαετίας του 80. Έχει παχύνει τόσο που δεν με χωράει η οθόνη να δείξω. Έχει παχύνει τόσο που η μπλούζα των Rolling Stones που φοράει, που ξέρετε είναι αυτό η γλώσσα συνήθως, να δείχνω κιόλας, είναι η γλώσσα η οποία είναι συνήθως εδώ και έχει κοιλιά. Είναι περασμένα μεγαλεία ρε παιδί μου, που όταν γελάει ο τυπάς κουνιέται η κοιλιά και είναι λες και η γλώσσα πάει και δεν αφήνει και το καλύτερο συναίσθημα σε αυτόν που το βλέπει. Ή έπεφτες λοιπόν σε αυτόν ο οποίος ήταν τέρμα τζαμάτος, σου κάνει και χαβαλέ,
Ή θα έπεφτε στον τέρμα αυστηρό, ο οποίος πριν κάποια πάρα πολλά χρόνια είχε βρεθεί στη θέση μας και δεν τον πέρασαν με την πρώτη. Οπότε τώρα το ρίχνει πάνω στα παιδιά. Και είχε πάντα αυτή τη φάτσα την ξυνισμένη, ρε παιδί μου. Του στυλ, δεν είμαι εγώ κακός, οι άλλοι είναι ηλίθιοι. Κοουτάρω τώρα από ελληνική σειρά, αλλά τέλος πάντων. Και ήσουν ο τυχερός, ρε παιδί μου, ο οποίος θα τον πέρναγε ο άλλος με τη μία, γιατί ακούμε την ίδια μουσική. Πολύ λίγες περιπτώσεις. Ή θα κοβόσουν γιατί ο εξεταστής είχε περίοδο. Τέλος πάντων, εντάξει, μας έχουν τύχει πάρα πολλά περιστατικά στις εξετάσεις των αγγλικών. Ας πούμε, εγώ τα αγγλικά τα λατρεύω. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Δεν τα αφήνω, τα εξασκώ, διαβάζω ξενόγλωσσα βιβλία. Θέλω να πάω στο Λονδίνο, οπότε ναι, δεν γίνεται να τα αφήσω. Υπήρξε όμως μια στιγμή, χρόνια αργότερα, αφού τελείωσα με τα αγγλικά, ποτέ δεν τελειώνω με αγγλικά, όταν πήρα λοιπόν το πτυχίο, υπήρξε μια στιγμή στην οποία αναθεώρησα τα πάντα. Και αυτό είναι true story, διότι πήγαινα στο χωριό μου και όταν κατέβηκα από το λεωφορείο, όταν έφτασα στην Κατερίνη και έπρεπε να πάρω το αστικό για να πάω στο χωριό μου, ήταν καλοκαίρι. Κατέβηκαν και δύο τουρίστες, οι οποίοι ήθελαν να πάνε στην παραλία και έγιναν οι άνθρωποι και με ρωτάνε πώς να πάνε στην παραλία. Σε αυτό το κομμάτι δεν είχαμε πρόβλημα, συνεννοηθήκαμε. Τους έδωσα τις οδηγίες, τους είπα θα πάτε από εκεί, το λεωφορείο είναι εκεί, δάλλως αν δεν θέλετε έχει ταξί, για περαιτέρω πληροφορίες ρωτήστε στο περίπτερο. Οπότε μου λένε thank you και εκεί ήταν η κύβδηλη στιγμή για μένα, καθότι τους απάντησα nothing. Δεν υπάρχει αυτή η ατάκα στα αγγλικά. Όσοι νομίζουν ότι υπάρχει, κάνετε λάθος. Οι Άγγλοι δεν θα πούν ποτέ τίποτα στα αγγλικά. Το κλασικό είναι να απαντήσεις you're welcome, αλλά όχι. Ο κλασικός τυπικός Ελληνάρας απάντησα nothing. Οπότε όταν ήρθε μετά από 2 μέρες ήρθε η στιγμή να φύγω από το χωριό μου, κατέβηκα στην πόλη μου, πήρα το πτυχίο, το έσκησα, μπήκε η μάνα μου μέσα, τρελάθηκε, είναι αυτή τη φάση που νομίζεις ότι παθαίνει εγκεφαλικό. Ήσυχα όμως, ήταν έτσι. Δεν μίλαγε κιόλας, μάνα τι έχεις? Ρε μαμά! Και αφού πέρασε αυτό το πρώτο επεισόδιο, γυρνάει και μου λέει παιδί μου τι κάνεις εκεί, τόσα λεφτά ξοδέψαμε. Της εξήγησα το περιστατικό και μου λέει δεν πειράζει, όλοι κάνουμε λάθη, θα το πάρω τώρα να στο κολλήσω από πίσω, να μην φαίνεται ρε παιδί μου μπροστά ότι είναι σκεσμένο. Οκ. Θα σου αλλάξω και το C σε A, γι' αυτό είναι μανάδες. Τέλος πάντων αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε και να μην σας άρεσε. Ναι. Γεια σου μαμά. Την αγαπώ τη μαμά μου. Πάντα μου βοηθάει. See ya.